Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο. Στο σημερινό βίντεο έχουμε προπόνηση πλάτης και δικεφάλων. Πίνω αυτή τη στιγμή κιτρουλίνη. Ακόμα νιώθω πιασμένος από την προηγούμενη προπόνηση της Δευτέρας, στήθος. Τα pecs εδώ είναι πιασμένα. Πάμε να κάνουμε καλό ζέσταμα πρωτού μπούμε σε οποιαδήποτε άσκηση. Nice. Σαν πρώτη άσκηση θα προτιμούσα να είχα βάλει λιγότερα κιλά για να μπορέσω εκτελεστικά να τη βγάλω καλύτερα, αλλά όσο περνά ο καιρός πιστεύω θα βελτιωθώ σε αυτή την άσκηση. Πρώτη φορά τη δοκιμάζω, πάρα πολύ καλή. Χτυπάει την πλάτη εκεί που ακριβώς την θέλω. Είναι η άσκηση παιδιά, τροχαλέα, 3 σετ εδώ. Θα ξεκινήσω με το βαρύ, πρωτού πάντα μπω 2-3 καλά warm-up, να ζεσταθούμε. Οκ, μαγκές, παίρνουμε στο σετ 10 με 15, όπως πάντα σκοπεύουμε το καλύτερο δυνατόν, το μεγαλύτερο φορτίο που μπορούμε να εκτελέσουμε, πάντα wide grip για αυτή την άσκηση. Ξέρετε, θα ανέβαζα λίγο αυτό, μια θέση σίγουρα. Θα το βάζα, ξέρω εγώ, εδώ. Ωραίο σετ. Βελτιώθηκα πάρα πολύ σε αυτή την άσκηση. 16 reps, θα μείνω στα ίδια κιλά και για τα 3 σετ, σίγουρα. Ίσως η λαβή μου να μην ήταν τόσο καλή, ήταν πολύ ανοιχτή. Θα την ήθελα λίγο πιο κλειστή, αλλά εν πάση περιπτώσει έρευνα έχει δείξει ότι οι καλύτερες λαβές είναι αυτές που τις πιάνεις έτσι και όχι reverse, ούτε πίσω από την πλάτη, έτσι προς τα κάτω. Οπότε ακολουθάω αυτό το grip. Κλειστή λαβή. Θα βγάλω και κιλά γιατί ήταν βαριά στο τελευταίο. Θα βγάλω 3 plates λογικά. Ναι.
Μπαίνουμε στο δεύτερο σετ. Τα κιλά θα τα αφήσω ίδια. Τρελό feeling στο φτερό. Yes! Αυτό είναι. Εδώ. Κλείσιμο. Κλείσιμο. Και... Fuck. Ωραίο ήταν. Πάμε τώρα στο pulley να κάνουμε λίγα pulls. Κανονικά αυτό είναι για ένα-ένα, γιατί τα έχουν ξεχωριστά, οπότε ώστε να είναι σε ευθεία το ένα με ένα και έχουν βάλει δύο γάτσους μαζί για να τα ενώνουν. Αλλά επειδή βαριέμαι τώρα να κάνω ένα-ένα, θα παίξω set με όλα. Βασικά πάμε άλλο ένα warm-up. Why not? Ναι, fucking easy, bro. Πάμε. Λοιπόν, ξέρετε τι, θα παίξουμε άλλο ένα set, αλλά θα παίξουμε ένα χέρι γιατί καμπούλιασα πολύ στο πρώτο set. Πάμε άλλο ένα set. Θα κάνω εδώ διαφορετικό grip πάλι. Ένα ή δύο shoot θα κάνουμε. Για πάμε μια ένα. Ψιψίνα. Ψιψίνα. Πού πας.
Οκ. Κάναμε τα warm-up, κάναμε επαναλήψεις. Τώρα μπαίνουμε λειτουργικό. Θα κάνω 3 σε κάθε χέρι, πρωτού μπω σε 45 επικλινές. Πάμε για το καλύτερο δυνατό ερέθισμα που μπορεί να γίνει, πάντα. Δεν αφήνουμε επαναλήψεις, αυτά. Προσέχουμε τραυματισμούς, ιστορίες, κουραφέξαλα. Πάμε, φύγαμε μουσική, μάγκες. Ωραίο. Πολύ δυνατό σετ. Πολύ καλό μηχάνημα βασικά, γιατί εντάξει, Νάτιλος δεν βρίσκω που να είναι. Χαλασμένο βέβαια. Δηλαδή δεν λειτουργεί το κάθισμα στην άνω και κάτω ρύθμιση, αλλά δεν βαριέσαι. Wow. Tüte.